Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Con News. Στη σειρά αυτή θα βλέπουμε μαζί, αν δεν φάω cancel, τα νέα της επικαιρότητας, διάφορα σχετικά και όχι, σχολιάζοντάς τα. Πριν από κάποιες μέρες η Αθήνα αποφάσισε να καεί όλη μόνη της. Ναι, καλά ακούσατε κυρίες και κύριοι, η Αθήνα πήρε την απόφαση να καεί μόνη της. Από ό,τι μας ενημερώνει το Control, η Αθήνα ένιωθε δύσκολα και πολύ περίεργα τις τελευταίες ημέρες, οπότε γι' αυτό και προκλήθηκαν όλες αυτές οι φωτιές. Αυτό μας ενημέρωσαν μόλις τώρα από το Control. Το οποίο υπάρχει, ναι, να μην αμφισβητηθεί αυτό το αν υπάρχει control ή όχι. Αλλά εντάξει κυρίες και κύριοι, όλα καλά, γιατί ο κυβερνητικός σχεδιασμός ήταν εκεί πέρα για να μας σώσει για άλλη μια χρονιά, γιατί είχε μάθει από πέρυσι, έτσι όπως βγήκε και είπε, είχε μάθει και δεν υπήρξαν ούτε θάνατοι, ούτε απώλειες σπιτιών, ούτε απώλειες περιουσίας, ούτε τίποτα. Συγγνώμη, τι εννοείς ότι τελικά υπήρχανε? Εγώ τώρα τι κάθομαι και λέω δηλαδή? Ναι, συγγνώμη κυρίες και κύριοι, μας ενημερώνουν από το Control ότι τελικά όντως υπήρχαν κάποιες απώλειες, κάηκαν αρκετά σπίτια και υπήρχε και ένας θάνατος. Ναι, τώρα αυτό γιατί δεν το γράφει εδώ πέρα στο AutoCue που μου έχουν βάλει, δεν ξέρω, τους αρχισυντάκτες. Όχι, εντάξει τώρα, πέρα από την πλάκα, αυτό το πράγμα που κάθε χρόνο η Αθήνα και όχι μόνο η Αθήνα καίγεται πιο πολύ και από πέρσι, πρέπει να σταματήσει κάποια στιγμή. Λογικά εκεί πέρα στον κυβερνητικό σχεδιασμό, ο υπεύθυνος για τα πυρομαχικά σχετικά με τις πυρκαγιές, με τις δασικές πυρκαγιές, πρέπει να είναι η Βερόνικα Δεσίλα. Δεν δέχομαι κάποια άλλη απάντηση. Δεν δέχομαι κάποιον άλλον λόγο που καίγονται τόσο πολύ όλη η Αθήνα, όλη η Ελλάδα και οι φωτιές αντί να σβήσουν κατευθείαν, να είμαστε έτοιμοι να μην φτάνουμε καν στο επίπεδο να πιάνουν φωτιές, η Αθήνα καίγεται. Λογικά έχουμε βγάλει τη Βερόνικα Δεσίλα να είναι υπεύθυνος στις πυρκαγιές, στις δασικές πυρκαγιές, και αυτή αντί να κάνει τη δουλειά της, να κυνηγά τον παρανοϊκό εμπριστή, κάθεται και βρίσκει τα εξώγαμά της. Δεν εξηγείται κάτι άλλο. Εγώ εκεί το απορρίπτω. Οι περιοχές που κάηκαν ήταν Γραμματικός, Μαραθώνας, Νέα Μάκρη, Ροδόπολη, Σταμάτα, Πεντελικό-Όρος, Βρυλίσια, Διόνυσος, Χαλάνδρη, το γαμημένο Χαλάνδρη, και έφτασε μέχρι και τον Γέρακα. Από το 2017 μέχρι και το 2024 έχουν καεί πάνω από 700.000 στρέμματα. Που εντάξει, να σου πω κάτι, λίγο είναι. Θα μπορούσαν να είναι και περισσότερα. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί κάνουμε όλοι έτσι τόσο χαμό. Αλλά να σας πω και κάτι. Λογικό είναι, γιατί καλοκαίρι έχουμε. Προφανώς και θα έχουμε τέτοια ζητήματα. Σε όποιον δεν αρέσει, να περιμένει τον χειμώνα. Τι, επειδή εκεί πέρα υπάρχουν πλημμύρες, λοιμοί, καταποντισμοί, καταστρέφονται σπίτια το ένα τ' άλλο και η επικεφαλής είναι ο Aquaman. Εντάξει, λεπτομέρειες. Ναι, όχι, εγώ αυτό δεν το κρατάω, δηλαδή. Πρέπει πλέον να συμβιβαστούμε ότι απλώς κάθε χρόνο είτε θα βουλιάζουμε είτε θα καιγόμαστε. Α, σου πω για κάτι. Γιόλο. Εμείς εδώ πέρα στην Ελλάδα είμαστε γνωστοί για διάφορα πράγματα. Όπως τώρα για τον τουρισμό που έχουμε καλοκαίρι, για τον Παρθενώνα, για την Ακρόπολη. Τώρα, αν αυτά φτάσουν σε σημείο να καούμε, εντάξει, δεν πειράζει. Έχουμε εδώ πέρα το κυβερνητικό μηχανισμό να μας σώσει. Ο κυβερνητικός σχεδιασμός, μην ξεχνάτε, είναι έτοιμος για όλα. Από τα λάθη των προηγούμενων ετών μαθαίνει και γίνεται καλύτερος. Περίπου. Σε άλλα νέα της ημέρας, ο κύριος Πλεύρης αποφάσισε να ποινικοποιήσει τη λέξη μπάτσος, καθώς όπως δήλωσε ο ίδιος, πρέπει οι αστυνομικοί να κάνουν τη δουλειά τους και να προστατεύονται από κάθε κομπλεξικό. Τη δουλειά τους είπε, όχι να κάνουν το ταξί, μην παίρνετε αέρα. Μετά από αυτή τη δήλωση, όσοι έχουν δει τη μεγάλη τον μπάτσον σχολή, τώρα εγώ θα φάω πρόστιμο γι' αυτό, πρέπει να πληρώσουν το πρόστιμο των 300.000 ευρώ. Γενικότερα, ο κύριος Πλεύρης αποφάσισε να απορρίψει τις ευθύνες σε ό,τι υπήρχε και δεν υπήρχε, αλλά εντάξει. Έχει και αυτό στα δίκαια του, παιδιά. Δηλαδή, η δουλειά πρέπει να γίνεται. Και ξαναλέω, μην παίρνετε αέρα και νομίζετε ότι θα κάνουν τα ταξί. Δεν είναι ταξί, παιδιά. Δεν είναι ταξί. Νομίζουν ότι όντως τα εννοώ, όχι τίποτα άλλο. Χριστέ μου, θα φάω και cancel. Το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Concast έφτασε στο τέλος. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα like, ένα comment, ένα subscribe, να με ακολουθήσετε στο Instagram. Μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε.